Καλώς σας βρήκα. Πώς είστε? Καλά. Είμαστε πάρα πολύ καλά, νομίζω. Δόξα τω Θεώ. Είναι και αυτό που λέμε, άμα ξεκουράζεσαι, παίρνεις φόρα και σου λείπουν και άλλα πράγματα και έρχεσαι με πιο πολύ όρεξη να πάρεις μπρος ξανά. Από όρεξη άλλο τίποτα. Στη δουλειά σου, τι? Από όρεξη άλλο τίποτα. Από όρεξη, για ποια όρεξη όμως μιλάς? Γενικότερα? Ναι, γενικότερα. Α, γενικότερα. Γενικότερα. Γιατί κάποιοι λένε ότι τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Εμείς δεν σπίτι δεν τρώμε, η αλήθεια είναι. Κρυώνω λίγο, θα μου έρθει, εντάξει. Εμείς πουλοβερωθήκαμε. Που κάνει κρύο έξω. Πολύ. Εδώ βέβαια βάζουμε πολλά air conditioning εμείς, γιατί είναι πολλά τα φώτα και μετά από λίγο βράζει. Τώρα είναι δροσερά. Αλλά εγώ με το πουλόβερ είμαι εντάξει. Και εγώ ντυθήκαμε, ντυθήκαμε. Μια χαρά. Πάντως χθες εγώ φορούσα και ένα κολάν από μέσα από το φορεματάκι μου. Δεν θα πω ψέματα. Δεν το είδατε εσείς. Στα παιδιά το έδειξα. Λέω, α, δεν μπορώ, κρυώνω σήμερα. Όχι, ζεστές. Μια χαρά. Παιδιά, θα ζεσταθεί η παρέα. Πώς είσαι λοιπόν, κορίτσι, για πες μου. Έλυσε να σε ρωτήσω κάτι τώρα. Δηλαδή, τα έχουμε ξαναπεί άλλη μια φορά πριν καμιά 2-3 χρόνια, αλλά έχω τώρα που πέρασε ο καιρός και τα χρόνια και μπορώ να ρωτήσω πάρα πολύ χαλαρά και νιώθω και άνετα. Εσείς, ρε, όταν ήσασταν στο Survivor. Ναι. Δεν υπήρχε φλερτ, έτσι δεν είναι? Γιατί σας έβλεπα τότε φανατικά, του είχα μεγάλη συμπάθεια του αγοριού σου. Κι εγώ του είχα. Ναι, άκου τώρα. Του είχα, δεν του έχω πια. Τώρα το συγγένομαι. Εσύ και η Παπαδοπούλου ήσασταν οι αγαπημένες μου παίκτριες, σαν παίκτριες αγωνισμάτων γυναίκες. Έλεγα, α, θα βγουν τώρα αυτές, τελείωσε, άχαστο, θα γίνει χαμός. Ναι, η αλήθεια είναι ότι και οι δυο από την ομάδα μας ήμασταν... Ξαναρωτάω, δεν υπήρχε τότε φλερτ? Υπήρχε αλήθεια, κάτι. Πες, ναι, αυτό θα σου πω. Εγώ τον έβλεπα και έλεγα, τι παιδί είναι αυτό, ούτε βλέφαρο δεν είναι. Καλέ στην αρχή, δεν μ' άρεσε καθόλου. Α, δεν σ' άρεσε. Περίμενε. Θα σου πω. Αυτό το ωραίο αγόρι που όλοι είπαμε τον μπήκε. Το είδε στην αρχή. Όχι, εμένα δεν μ' άρεσε στην αρχή. Όχι, γιατί δηλαδή δεν σ' άρεσε. Θα σου πω. Μ' αρέσαν τα μάτια του μόνο. Και ποιο άρεσε ο χώρο. Δεν μ' άρεσε που ήταν. Όχι. Ήταν πολύ φουσκωμένο. Ναι, την καταλαβαίνω. Μετά που έχασε λίγο. Δεν σα θυμάμαι φουσκωμένο, θυμάστε. Αλλά είναι πιο φουσκωμένο στην αρχή ήταν τεράστιο. Ήταν τεράστιο. Μετά που έχασε ήρθε στα ίδια. Μετά μπήκε και μπήκε λίγο σούπερ ήρωα. Δεν το θυμάμαι. Πάντα η εικόνα που έχω για εσάς όλους ήταν μια ταλαιπωρία. Ότι είσαστε όλοι αδύνατοι, νεύρα, πείνα. Μετά από λίγο. Ναι. Όχι. Μετά από λίγο, όχι εμείς οι γυναίκες. Μπορώ να σε ρωτήσω τώρα για κάτι άλλο που πέρασαν τα χρόνια. Γιατί έχω και θέλω να μου πείτε αν το θυμάστε καθόλου εσείς, αν βλέπατε τότε. Γιατί εγώ, επειδή το βλέπα τότε πολύ, θέλω να μου πεις. Με τον Τάνο υπήρχε ένα έτσι, μια υπολανθάνουσα κατάσταση φλερτ. Σοκαρισμένη. Καλά. Εγώ σαν τηλεθεατρία, αλλά και πρώτη φορά το λέω, δεν ξέρω, σαν αίσθηση αισθανόμουν σαν κάπως, όχι ότι παίζανε, πρόσεξε. Όχι, όχι. Δεν είδα ούτε αγκαλιές, ούτε φιλιά, ούτε ματιές, ούτε, σαν μια αναγνώριση ρε παιδί μου. Ίσως εκτιμούσε παραπάνω στα μάτια ναι, μου. Ναι, εντάξει, ήταν με τον Γιώργο, παίζαμε και τα πιο πολλά σαν τελικά flag race. Ξαναλέω, δεν είδα ούτε αγκαλιές, ούτε όχι, είχαμε πολύ μεγάλη χημεία στο αγωνιστικό κομμάτι που τρέχαμε μαζί τα τελευταία τους πόντους. Αλλά επειδή θυμάμαι ότι τότε ο Ντάνος, όλοι τα είχαν με τον Ντάνο. Εσύ τα είχες μαζί του. Κάποιες στιγμές τα είχα και ναι, εγώ. Δηλαδή ήσουν και εσύ από την άλλη πλευρά. Θα σου πω. Ήταν κάποια πράγματα που δεν συμφωνούμε σε όλα. Είναι λογικό να μην συμφωνούμε με ανθρώπους σε όλα. Και ειδικά όταν είναι σε εκείνη την κατάσταση που υπάρχει ο εγκλισμός, η πείνα, τα νεύρα. Ειδικά οι γυναίκες, πολλά νεύρα. Αλλά. Πολλά νεύρα. Αλλά μπορώ να πω μετά από το. Είναι survivor όλη μας η ζωή. Αλλά μετά από τόσο χρόνια που το βλέπω, ενώ ότι ήταν, μπορώ να το πω, ότι ο Γιώργος όταν μείναμε και φύγαν όλοι οι δικοί μου που ήμουν πιο κοντά, ο Γιώργος με στήριξε πάρα πολύ ψυχολογικά. Γι' αυτό κάπως το μυαλό μου. Είχαμε δηλαδή ο ένας τον άλλον. Εγώ το είχα ότι σαν να υπάρχει κάτι που ίσως και οι ίδιοι δεν το έχουν καταλάβει, αλλά εγώ σαν τηλεθεάτρια κάτι νιώθω. Όχι, πάντα με πρόσεξε. Ξαναλέω, όχι με φρόντιζε, με φρόντιζε πολύ. Σαν αμοιβέ εκτίμηση, είμαστε κοντά. Μια δυναμία, έλεγα. Μετά από το 5,5 μήνες είναι μαγικό. Αλλά και εσύ μη σοκάρες, όλη η Ελλάδα τον ήθελε τώρα κι εσύ. Καλέ, μπράβο, ναι, είναι και ωραίο παιδί. Ένα σκύρτη, εσύ δεν τον ήθελες. Μπορεί να ήταν από μία πλευρά, ρε παιδιά, θα το μάθετε ποτέ. Δηλαδή με συγχωρείς τότε που ήσουν μέσα στο survivor, γιατί είπες προηγουμένως, ο άλλος δεν μου αρέσει, είχε έρθει, φουσκωτός. Δηλαδή μεταξύ των δύο. Ποιο σου άρεσε πιο πολύ? Ο Κωνσταντίνος είναι στα χρώματά μου και στα γούστα μου. Στα χρώματά μου, λέμε με τον χρώμα πολύ στην αρχή που λέγαμε. Τι να κάνω. Ωραίο παιδί αυτός. Ναι, αυτός λίγο όχι. Εκείνος ωραίος, αλλά το σώμα του είναι λίγο. Δηλαδή τι είπε. Μετά την ένωση τον είδα τον Κωνσταντίνο που πλήθηκε. Δεν βάλαμε ρούχα. Αυτή η μετά τον είδα. Μην έκαλε και εσύ που είσαι γυναίκα, στήριξε με. Τι μας λέει. Θες να σου πω κάτι. Ότι τα δύο survivor δεν ταιριάζουν. Και το κοινό άρεσε. Με είχε πολύ. Τι είναι αυτή.
Είναι γυναίκα που φωνάζει, καλά, που κάνει. Καλά, ήσουν έντονη γυναίκα, ναι. Δεν ήσουν τώρα. Με τι είναι αυτή, εσύ είχες στο μυαλό σου τα παιχνίδια, τη νίκη και τα λοιπά, ναι, όχι. Ναι, εγώ ήμουν αυτό. Μα τι να πάει να κάνει το γιασεμάκι, ρε παιδιά, μας στο Survivor. Μπράβο, η γυναίκα ήταν μαχητρία. Το γιασεμάκι, γιατί παντού, ρε, εσύ μπορεί να είναι ώρα για φλέρια, για νέες γνωριμίες. Μέσα υπήρχε κάτι στον αέρα, αλλά σβήναμε τα συννεφάκια πάνω, κατάλαβε. Μετά έγινε όμως που... Που σου δώσε και το. Αχ, μου κάνει και δώρο. Δώρο. Μισό λεπτάκι. Για ποιον μιλάτε τώρα, για τον Τάνο ή για τον Βασάλο. Μισό λεπτάκι, γιατί είχαμε μείνει στον Τάνο. Λέω τώρα τι μου λένε. Όχι, με τον Κωνσταντίνο. Με τον Κωνσταντίνο. Υπήρχαν κάτι στην ώρα. Τι δώρο σου κάνε. Μου δώσε το φούτερ του πετυχαίου. Μου δώσε το φούτερ. Ναι, αλλά όταν έφτιαξε ο καιρό, ε. Τσιφούτερ, δηλαδή, έχει μεγάλη φλάκα. Τώρα δεν ξέρω να μιλά σοβαρά, αν κάνει φλάκα, αλλά δεν σκεδάζω. Τσιφούτερ, δηλαδή. Ναι, για να μην και τα μανίκια. Πού είναι ο Κουτσαγιανόπουλο που μου αρέσει με αυτά. Τσιφούτερ. Όταν πιάσαν οι ζέστε μου, δώσε το φούτερ στα γενέθλιά μου. Αλλά τουλάχιστον μου κάνει δώρο. Τώρα σου, τώρα δεν σου κάνει. Τώρα δεν μου κάνει. Πρέπει να υπερασπιστώ το φίλο. Το πιάσα το παράπονο. Τουλάχιστον θυμίζει κάτι, μου θυμίζει κάτι για κάτι που δεν το θυμάμαι τώρα, αλλά κάτι τύπου περίμενα το δώρο που δεν ήρθε. Δεν ήρθε ποτέ, όχι, ποτέ. Ποτέ δεν ήρθε. Ακόμα στον δρόμο είναι το δώρο. Αλλά το κατάλαβα που λες τουλάχιστον μου έκανε δώρο. Κοίταξε, σου έδωσε όμως κάτι δικό του, γιατί μετά στις επόμενες χρονιές δίνανε κάποια πράγματα. Κοχυλάκια. Ναι, κοχυλάκια που του δίνουν η παραγωγή να δώσουν. Ναι. Για να ενισχύσουν τα φλερτ. Εκείνος βρήκε και έδωσε το δικό του, παρόλο που είχε. Το πλένε δύο μέρες, τον έβλεπα. Έπλαινε. Τι κάνει τώρα αυτό, γιατί το πλένε το φούτερ. Δεν μου πλένε, σας δίνανε απορριπαντικό για να πλένε. Καλέ, όχι στην άμμο. Είχαμε μια πέτρα και το τρίβε. Πάνε σε λάμπα. Εκεί πέρα ήταν. Ταλαιπωρία, λε. Τι ταλαιπωρία. Είδα και χθε μια κοπέλα που πλενόταν με την άμμο. Την έβλεπε. Λέω, θα κάνει να το κάνει για σκραμπή. Αυτό σκέφτηκα. Λέω, αχ, ωραία, πολέμηση κάνει. Πράγματι, φυσική. Αλλά δεν είναι. Αλλά δεν κατάλαβα ότι αυτό είναι. Αυτό ήταν όλο το πλήσιμο. Ναι, και οι άντρε βγαίνουν σε ένα βράχο και ξύρουν. Και πλένονται πόρε πεταλίδε. Ούτε ο Κούπερ δεν θα. Ωραία. Ναι. Ωραία ήταν. Να σε ρωτήσω, ναι, κάτι. Τώρα όταν το βλέπεις το πρόγραμμα, να σε αλκώ. Φαντάζεσαι εκεί μέσα. Καλέ, ναι. Δηλαδή θυμάσαι στιγμές σου. Ναι, ναι, πολλές. Ναι, θυμάσαι τα ωραία, γιατί πήρε και δύσκολα. Πολύ άσχημα. Που βλέπω ότι βρέχει και είναι όρθιοι όλοι. Το περάσαμε κι εμείς, αλλά το περάσαμε πολύ πιο. Η πρώτη εβδομάδα για μας ήταν με βροχές. Ναι, αλλά η πρώτη εβδομάδα είσαστε ακόμα δυνατοί, γιατί έχετε έρθει ταϊσμένοι, γεροί, έχετε κοιμηθεί σπίτι σας, τις βιταμίνες σας έχετε πάει και, ναι, πολύ. Τα παιδιά ήταν και σε άλλη παραλία. Ήμασταν σε άλλη περιοχή εντελώς. Που ήταν πιο δύσκολα. Πιο δύσκολα. Υπάρχει αυτή η διαφωνία για το τι ήταν το πιο δύσκολο εκείνο. Και διαφωνούν κάθε φορά, βγαίνουν τα παιδιά, η δική του φουρνιά δηλαδή. Δεν θα το ξαναπώ αυτό, αλλά. Ήταν το πιο δύσκολο το δικό σας. Δεν θα το ξαναπώ. Θα σου πω, εμείς δεν είχαμε κονσέρβες να τρώμε από την πρώτη εβδομάδα. Sorry κιόλας. Δεν έχει να λέει. Μπορεί να είναι πιο δύσκολο. Καλέ, έχουν κονσέρβες στις προμήθειες. Ναι, παιδιά, εγώ τους βλέπω ότι πεινάνε οι άνθρωποι. Εσείς δεν τρώγατε πριν το αγώνισμα, δεν τσιμπάγατε κάτι. Μια μπανάνα. Το λες το κονσέρβες, λες και το καναγουρνόπουλο. Σιγά τώρα να βγούμε. Εμείς δεν είχαμε ούτε κονσέρβες. Ωραία, εσείς ήταν πιο καλύτερα. Όχι, είναι δύσκολο και με τις κονσέρβες και χωρίς κονσέρβες. Είναι το πιο δύσκολο όμως κομμάτι. Όλο αυτό το έργο. Η επικοινωνία για μένα. Ποιο είναι, ρε παιδί. Η επικοινωνία για μένα. Η επικοινωνία τι, με ποιο, με την οικογένειά σας. Καλέ, κλάμα που έρχαμε το παλιά. Άκουγα πατέρες και έκλαιγα. Εγώ ήμουνα μέσα στο κλάμα. Η επικοινωνία δηλαδή με το. Δηλαδή αυτό εσύ θεωρείς πιο βασικό. Ναι, για μένα είναι η επικοινωνία. Αν ρωτήσει τον Κωνσταντίνο θα πει. Α, σε πέντε μήνε θα του δει. Νομίζω ότι ο Κωνσταντίνος γενικά έτσι. Αυτή είναι η αντίδρασή του στα πράγματα. Καλέ, εγώ. Και κάτι άλλο σου πήρε για να έρθει στα ίσα σου ξανά. Ένα χρόνο. Αλήθεια, τόσο πολύ. Ένα χρόνο όσον αφορά τα γυναικολογικά. Τα οργανικά εννοείς. Α, οκ. Ακόμα έχω κάποια θεματάκια. Με στομάχι και τέτοια, δεν μπορώ να φάω τα πάντα. Παρ' όλα αυτά δεν ξαναπήγαινες. Γιατί ακούω που λένε ότι μπορεί να κάνουν αυτό, να πάρουν κάποιους παλαιότερους παίκτες και να κάνουν κάποια στιγμή ένα άλλο. Μ' αρέσει πολύ το κόνσεπτ αυτό, αλλά έχουν περάσει και κάποια χρόνια, Ελένη. Άσε μας, μωρέ. Θέλω κάτι να σου πω. Όχι, δεν θέλω. Ποια λάθη δεν θα έκανες. Ποια λάθη δεν θα τώρα έκανα. Τώρα που καταλαβαίνεις, γιατί το έχεις ζήσει. Ναι. Δεν είναι τώρα το ότι βλέπεις από εκείνο. Θα σου πω. Μαθαίνει κανείς όταν βλέπει τηλεόραση, αλλά το ίδιο να έχεις περάσει από εκεί μέσα. Δεν θα τσακωνόμασταν για χαζούς λόγους. Ναι, αλλά μήπως η πίεση για χαζούς. Όχι, ήταν χαζοί οι λόγοι. Πραγματικά. Δηλαδή το βλέπεις τώρα και λες. Πω, την ντροπή. Στην πείνα, στον εγκλισμό, με γεννήνονται όλα. Με γεννήνονται, ειδικά, ναι. Και είναι πολύ δύσκολο για τις γυναίκες. Είναι, και όλοι το λένε και το αναγνωρίζουν, πολύ δύσκολο για τις γυναίκες. Είναι πιο δύσκολο για τις γυναίκες. Βέβαια. Ναι, οι ορμόνες τρελαίνονται. Ναι. Τρελαίνονται. Να σε ρωτήσω κάτι. Άκουγα που λέγανε τώρα, στις συζητήσεις τους, ότι δεν θα μπορούσανε, δεν μπορεί ένας παίκτης να φύγει οικειοθελώς. Για τις ρήτρες, λες. Ναι, δεν το ήξερα αυτό. Και εμείς είχαμε.
είχατε. Αυτό ρε παιδιά δεν σας φόβιζε όταν βάλετε την υπογραφή σας ότι okay, έφυγα. Ότι ρε παιδιά, ποια μου δεν γιώσω καλά. Και άμα τρελαθώ. Και άμα κάτι δεν θα μπορέσω να φύγω. Αν πούν φύγω, δεν μπορώ να φύγω. Στη ρήτρεση είχατε δηλαδή. Ποσό εννοεί. Δεν θέλω να σε αυτή την κουβέντα. Όχι ποσό. Όχι ποσό. Όχι ήταν νερή. Ήταν νερή. Επειδή όμως έφευγε πολλοί κόσμος από όλα τα Survivor έχει φύγει. Δεν ξέρω τι κάνανε μετά. Ναι, δεν ξέρω τι και πώς. Αλλά είχαμε υπογράψει ρήτρα. Είχε σκεφτεί να φύγει ποτέ. Όχι. Πολύ αγχωτικό. Καλύτερα μαχίδρα βρωμερή. Θα σου πω, κάναμε συζητήσεις, λέγαμε εδώ έχουμε ένα κόκκινο κουμπί. Οι πρώτοι τρεις που θα το πατήσουν φεύγουν. Και ήμασταν έτσι. Αλλά όχι, για παιχνίδι το κάνουμε. Ναι. Δεν σκέφτηκα ποτέ να τα παρατήσουν να φύγουν. Είμαι και πεισματάρα τώρα εγώ. Αξίζει τον κόπο δηλαδή. Αξίζει να απορριθμιστεί το διατροφικό σου, το γυναικολογικό σου, όλα τα θέματα σου να απορριθμιστούν. Όταν μπαίνεις μέσα εκεί. Θες να κερδίσεις, θες να. Ναι. Και επειδή εγώ έχω κάνει πρωταθλητισμό, είμαι σε αυτό το. Ειδικά το Survivor είναι ένα αγωνιστικό παιχνίδι. Έχει, βασίζεται στο αγώνισμα. Γιατί ο κόσμος είναι. Έχει ρε παιδί μου πολύ μεγάλη αγάπη για το συγκεκριμένο κόνσεπτ. Τι καταλαβαίνεις τώρα που το έχεις δει και απέξω πολύ καλά. Ότι είναι, έχει να κάνει με. Είναι δύο ομάδες. Οπότε είναι 50-50. Ταυτίζεται ο κόσμος είτε με τη μία ομάδα είτε με την άλλη. Έχει να κάνει πολύ το αγωνιστικό. Βέβαια, τα δύο τελευταία για μένα έχει πάρα πολύ reality. Αυτό ήθελα. Βέβαια, εγώ επειδή δεν έχω δει τα δικά μας, το δικό μας, πώς αν είχαμε τόσο εγώ, reality. Και τότε και... που σας έβλεπα, γιατί yeah. σας έβλεπα, είχατε κι εσείς, γιατί είχατε τα θέματα. Δεν έχω. Και γυναίκες με γυναίκες, και γυναίκες με άντρες, και οι άντρες μεταξύ τους. Όχι από την αρχή όμως. Κάποια στιγμή σας βάρισα στα νεύρα, ρε παιδί μου, κουραστήκατε. Ναι, αυτό που είπε και ο Γιώργος ο Αγγελόπουλος πρόσφατα που έδωσε μια συνέντευξη είναι ότι εμείς είχαμε κατ' εξοχήν το αγωνιστικό και σε κάποια φάση πήγε σε αυτό το πράγμα. Εδώ λέει, εμείς δεν είχαμε ποτέ τέτοια συναισθήματα. Όπως πέρσι και φέτος, mm. που ήταν η Μαριαλένα και ο Σάκης και φέτος που είναι η Μιριέλα. Όχι, και δεν ο... είδα και δεν έχω εικόνα. Ναι. Υπήρχαν. Εντάξει, παιδιά, μπορεί να προκύψει και μέσα, είσαι τόσους μήνες μόνος σου και μπορεί να θέλει να έχεις την ανάγκη και να σε φλερτάρουν και να ανέβεις ψυχολογικά. Να πιο ωραία γυναίκα, πιο ωραίος άντρας, το θες. Παρ' όλα πέρα δεν νιώθεις. Ρε παιδί μου, μέσα σε όλο αυτό το πράγμα ναι, τραβάς, μέσα σε όλο αυτό θέλεις, κάτι ναι. ωραίο. Είτε είναι αγωνιστικό, είτε αν έρθει κάποιος άνθρωπος και σε προσεγγίσει